Φίλες και φίλοι, Greek Pyro Manager εδώ και σήμερα κάνω το τελευταίο βίντεο για το Πάσχα δηλαδή. Σας είχα υποσχεθεί τη συλλογή μου από μαχαίρια και πολλοί μου το ζητήσατε κιόλας. Τέλος πάντων, είναι μια νέα θύρα που ανοίγω, είναι με μαχαίρια. Άμα σας αρέσει θα κάνω πιο συχνά βίντεο, θα μου πείτε φυσικά κάτω στα σχόλια. Καθόλου να αρχίσουμε. Ας αρχίσουμε με αυτό εδώ το μαχαίρι. Είναι το νούμερο 9 από τη σειρά του. Εντάξει, είναι κοφτερό σχετικά, είναι πολύ καλό. Είναι από ξύλο, έχει εδώ για να το κρατάει, δηλαδή βλέπετε. Άμα πάμε να το κάνουμε φύγει, είναι η ασφάλειά του ουσιαστικά αυτή. Ναι, εντάξει, το έχω χρησιμοποιήσει λίγο. Ωραία, να το μαχαιράκι. Πάμε επόμενο σε αυτόν εδώ τον απλό σουγιαδάκι. Από αυτό έχω χάσει την θήκη του απλά. Εντάξει, είναι ουσιαστικά πολυεργαλείο. Έχει εδώ μαχαίρια, πένσες, δηλαδή χόρτο, ναι. Κοιτάξτε λίγο. Έχει αυτά εδώ. Εντάξει, έχει γενικώς πολλά εργαλεία. Είναι πολύ εργαλείο, ωραία. Πάμε μετά σε αυτό εδώ το μαχαίρι, το κριτικό. Δείτε, εντάξει, έχει πολύ ωραία σκεδίδων. Δώρο αυτό εδώ. Εντάξει, να το. Είναι πολύ κόφτερο πάντως. Αν κοιτάξτε, δεν το χρησιμοποιώ τόσο αυτό. Να το, έχει και ντυθικούλα του εδώ, έτσι, για να μπαίνει. Πολύ καλό πάντως. Γενικά τα κριτικά τα μαχαίρια είναι πολύ καλά. Ωραία, ας πάμε τώρα σε ένα πολύ έτσι αγαπημένο πολυεργαλείο. Ουσιαστικά έχει ωραία θήκη. Κοιτάξτε, αυτό είναι δηλαδή ένα από τα καλύτερα που έχω εδώ. Ένα είναι τέλος πάντων και πένσα γίνεται. Έχει πολλά εργαλεία, δηλαδή έχει πριόνι, έχει εδώ ανοιχτήρια, έχει μαχαίρια, τα πάντα. Είναι από τα καλύτερα. Εντάξει, ήταν λίγο σχετικά ακριβό. Και εδώ, παιδιά, να το μαχαίρι. Κοφτερό. Εντάξει, εδώ έχει μία λιμούλα. Εδώ μπορώ να τη βγάλω, νάτι. Εδώ κατσαβίδια, βλέπετε. Να το, και απ' έξω είναι έτσι σιδερένιο. Πολύ καλό. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Που αυτό εδώ ήταν ένα δώρο. Είναι κόκκινο. Πολύ ωραίο, είναι κλαδευτήρι. Είναι πολύ καλό. Δηλαδή από εδώ ανοίγει έτσι. Κλαδευτήρι, ψαλίδι. Εντάξει, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ό,τι θες. Μετά εδώ έχει τα άλλα τα εργαλεία. Δηλαδή να το κάνεις έτσι. Έχει και ασφάλεια, απλά αυτή η ασφάλεια έχει χαλάσει. Δηλαδή πρέπει για να το κλείσεις να πατήσεις αυτά εδώ έτσι. Να, και το έχεις κάπως έτσι, τέλος πάντων. Να, εδώ είναι το μαχαίρι του. Το έχεις έτσι. Και δεν ξέρω τι μπορείς να κάνεις. Τέλος πάντων, αυτό εδώ έχει γύρω στα εκατοστάρικο και μας το έδωσε έτσι ένας φίλος μας, τέλος πάντων. Επειδή μόνο και μόνο χάλασε η ασφάλειά του. Και τζάμπα μαχαίρι, να μην το πάρουμε κι εμείς. Κοιτάξτε. Πάλι είναι πολύ καλές μάρκες. Γενικώς η Stanley είναι καλή μάρκα. Και τώρα πάμε στο αγαπημένο μου. Είναι αυτό μαχαίρι. Εντάξει, αυτό και άμα το χρησιμοποιώ, το Burger. Ό,τι καλύτερα, παιδιά. Κοιτάξτε. Τα ανοίγεις έτσι εδώ. Δηλαδή είναι πολύ καλό. Έχει από μόνο του ασφάλεια. Και για να κλείσει εδώ, βλέπετε αυτό το κουμπάκι, το πατάς και κλείνει. Ανοίγει κανονικά. Εντάξει. Δηλαδή για να τα ανοίξει μπορείς να το κάνεις, ας πούμε, κάνα τέτοιο. Έτσι. Εντάξει, είναι πολύ καλά τα μπέργκερ. Και γενικώς έχω και άλλα σουγιαδάκια, τέλος πάντων. Και θα κάνω ένα δεύτερο βίντεο. Δεν ξέρω πότε. Άμα σας άρεσε τόσο πολύ θα το κάνω νωρίς. Αλλιώς θα το κάνω και τώρα. Αλλιώς, τέλος πάντων, θα το κάνω πιο αργά. Και τώρα θα δείτε την μανσέτα μου. Παιδιά, και αυτή Gerber. Ό,τι καλύτερο. Εντάξει, το έχω πιο πολύ έτσι. Πηγαίνω καμιά βόλτα στο βουνό εκεί. Έτσι το έχω. Γενικώς είναι πολύ καλό. Έχει και θήκη. Δηλαδή, κοιτάξτε λίγο εδώ. Βλέπετε, εντάξει. Είναι κερμπεράκι. Πολύ καλά. Είναι αυτά τα δύο, δηλαδή είναι τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Να σας ευχηθώ καλό Πάσχα. Με καλή Ανάσταση, τέλος πάντων. Θα τα πούμε εμείς μετά από το Πάσχα, δηλαδή σε κανένα 2 εβδομάδες. Γράψτε μου στα σχόλια άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο.
Άμα σας άρεσε θα κάνω κι άλλα, πείτε μου εσείς. Ό,τι θέλετε λοιπόν, Greek Pyro Manager εδώ, τα λέμε.